84. Τα νέα όταν συμβαίνουν. 5η 11 Νοεμβρίου, κυρίες, κύριοι, καλό σας μεσημέρι. Σταθερά ψηλά παραμένουν τα κρούσματα κορονοϊού στη χώρα. 7.105 ήταν χθες σε πανελλαδικό επίπεδο, ενώ από αυτά τα 237 καταγράφονται στην Κρήτη. Στην Περιφερειακή Ενότητα Ηρακλείου 104, στο Λασίθι 30, στο Ρέθυμνο 61 και στα Χανιά 42. Δύο ακόμα άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους, ωστόσο, από κορονοϊό στο νησί. Ο ένας άνδρας ηλικίας 49 ετών κατέληξε σήμερα τα ξημερώματα στο Βενιζέλη, όπου νοσηλευόταν. Υπέστη μαζική πνευμονική εμβολή, ήταν πλήρως εμβολιασμένος και δεν είχε υποκείμενα νοσήματα. Στο ίδιο νοσοκομείο νοσηλεύονταν και ο 92χρονος άνδρας, ο οποίος έφυγε χθες το απόγευμα από τη ζωή. Αυξήθηκαν τα ραντεβού για εμβολιασμό κατά 200% σε σχέση με τις προηγούμενες εβδομάδες, σύμφωνα με τον Γενικό Γραμματέα Πρωτοβάθμιας Φροντίδας Υγείας, Μάριο Θεμιστοκλέους. Το ΕΣΥ θα αντέξει και οι ιδιώτες θα πρέπει να αποφασίσουν άμεσα να καλύψουν θέσεις οικειοθελώς. Διαφορετικά, την ερχόμενη εβδομάδα ενεργοποιείται επίταξη σε ειδικές κατηγορίες, ξεκινώντας από τη Βόρεια Ελλάδα, διαμήνυσε σήμερα ο Υπουργός Υγείας Θάνος Πλεύρης. Ακολουθεί δύσκολο δίμηνο, αλλά υπάρχει ο πλήρης σχεδιασμός για να υπάρχει η βοήθεια που πρέπει. Αν είχαμε lockdown, θα ήταν καλύτερα, αλλά αυτό έχει αποκλειστεί καθώς έχουμε εμβολιασμένους. Υπάρχουν πάνω από 2.000 απλές κλίνες και πλέον των 150 μεθ. Συνεχώς ανοίγουμε κλίνες, αλλά υπάρχει το θέμα του προσωπικού, πρόσθεσε. Στις μάχες με την πανδημία χωρίς στήριξη στα δημόσια νοσοκομεία αναφέρθηκε μιλώντας στον 984 ο πρόεδρος των εργαζομένων στο νοσοκομείο Ευαγγελισμός, η γιατρός Γιώργος Φερεντίνος. Εξαντλητικά ωράρια, δομές και υποδομές που διαρκώς αποδυναμώνονται, μεθ που λειτουργούν οριακά, μαφ που γίνονται χώροι διασωλήνωσης ασθενών, σχεδόν μονοδιάστατη για την COVID-19 λειτουργία των νοσοκομείων, στις σημειώσεις του μεταξύ άλλων. Τρομάζει η κατάσταση στις ΜΕΘ, όπως αναφέρει σε ενημέρωσή του και ο πρόεδρος της ΠΟΕΔΗΝ, Μιχάλης Γεννάκος. Σημειώνει ότι υπάρχουν διασωληνωμένοι ασθενείς εκτός ΜΕΘ, ότι γίνονται επιλογές ασθενών για ΜΕΘ με ηλικιακά κριτήρια και πως η θνητότητα εκτός ΜΕΘ ξεπερνάει το 70%. Οδηγίες της Εθνικής Επιτροπής Εμβολιασμών σήμερα, στις οποίες αναφέρεται ότι το αντιγρυπικό εμβόλιο μπορεί να χορηγηθεί ακόμα και την ίδια ημέρα με αυτό του κορονοϊού. Η Επιτροπή σημειώνει πως η διατύπωση διαφορετικών απόψεων χωρίς ενδελεχή επιστημονική τεκμηρίωση στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης δημιουργεί σύγχυση στο κοινό. Το αντιγρυπικό εμβόλιο μπορεί να χορηγηθεί ακόμα και την ίδια ημέρα με το εμβόλιο κατά του κορονοϊού, αλλά σε διαφορετικά ανατομικά σημεία, όπως και οποιαδήποτε άλλη μέρα πριν και μετά το εμβόλιο κατά του κορονοϊού. Οι οδηγίες της Εθνικής Επιτροπής Εμβολιασμών επικαιροποιούνται και εναρμονίζονται με τις διεθνείς συστάσεις, αναφέρει ενδεικτικά. Πανελλαδικό κλείσιμο των καταστημάτων την 3η 16 Νοεμβρίου αποφάσισε η Πανελλήνια Ομοσπονδία Εστιατορικών και Συναφών Επαγγελμάτων. Η εστίαση αναζητεί μέτρα στήριξης. Με άδεια χέρια επέστρεψαν στην Κρήτη οι αγροτοκτηνοτρόφοι, αφού και η χθεσινή συνάντηση με τον Υφυπουργό Αγροτικής Ανάπτυξης Σίμω Κεδίγκογλου, με Επιτροπή Ειδικών Τεχνοκρατών αλλά και με στελέχη του ΟΠΕΚΕΠΕ, απέβη επί της ουσίας άκαρπη. Δυστυχώς, την κοινή υπουργική απόφαση που δημιούργησε το μεγάλο πρόβλημα στην κτηνοτροφία δεν την αλλάζουν, δήλωσε ο αντιπρόεδρος της ΕΣΥ. Μόνο το 5% ή στο 5% θα γίνει διόρθωση αναφορικά με τον ΑΤΑΚ, κωδική συμπλήρωση των τεμαχιών. Όσον αφορά στο Natura, δόθηκε μόνο μια μικρή διορθωτική πρόταση που περιλαμβάνει παραγωγούς οι οποίοι είναι ενταγμένοι σε βιολογική γεωργία και κτηνοτροφία. Οι υπόλοιποι είναι στον αέρα παρά τις διαβεβαιώσεις σε όλους τους τόνους των αρμόδιων υπουργών από την Κρήτη πως οι επιδοτήσεις δεν θίγονται. Τα παραπάνω ωστόσο προβλήματα αφορούν στο σύνολο των παραγωγών της χώρας, ο οποίος προετοιμάζεται για δυναμικές κινητοποιήσεις το προσεχές διάστημα. Δεμένα τα πλοία και σήμερα στα λιμάνια της χώρας στο πλαίσιο της 48ωρης απεργίας της Πηνειώ. Σε ανακοίνωσή της η Συνομοσπονδία των Ναυτικών κάνει λόγο για πλήρη απροθυμία και στήρα αρνητική συμπεριφορά της εργοδοτικής πλευράς προκειμένου να καταρτιστεί η νέα συλλογική σύμβαση εργασίας με πραγματικές και ουσιαστικές αυξήσεις, αλλά και να στελεχώσει τα πλοία με βάση τις σύγχρονες και πραγματικές ανάγκες. Το μεγαλύτερο ποσοστό σε πληρότητες είχε η Κρήτη για την απερχόμενη τουριστική περίοδο και τους μήνες Ιούλιο-Οκτώβριο, σύμφωνα με τα αποτελέσματα της έρευνας, εβδομαδιαία εξέλιξη τιμής και πληρότητας περίοδου Ιουνίου-Οκτωβρίου 2021,
που διενήργησε το Ινστιτούτο Τουριστικών Ερευνών και Προβλέψεων για λογαριασμό του Ξενοδοχειακού Επιμελητηρίου Ελλάδος. Παράλληλα, υποστηρίζει πως οι προκλήσεις για την επόμενη τουριστική περίοδο εστιάζονται σε δύο στόχους που είναι η συνέχιση της στήριξης των επιχειρήσεων που ακόμα πλήττονται από τις επιπτώσεις της πανδημίας και ο μακροχρόνιος σχεδιασμός προκειμένου να χτιστεί η επόμενη ημέρα της φιλοξενίας, που είναι στρατηγική σημασία για τη φυσιογνωμία της χώρας, τη σταθερή και διατηρήσιμη ανάπτυξή της, το ανθρώπινο δυναμικό της, το βιώσιμο και κλιματικά ουδέτερο χαρακτήρα της οικονομίας της, την καινοτομία των υπηρεσιών της και την ποιότητα της καθημερινότητάς της. Στη Βουλή, το επίσημο αίτημα των Δημάρχων Μηνώα Παιδιάδος και Ερχανών Αστερουσίων για παράταση της προθεσμίας υποβολής δήλωσης στην πλατφόρμα Αρρωγή από τον Σοκράτη Βαρδάκη. Να κινητοποιηθούν άμεσα και συντεταγμένα όλοι οι μηχανισμοί και οι υπηρεσίες για τη διάσωση του ιστορικού κτηρίου του Δημοτικού Σχολείου Θαραψανού, καθώς και του ιστορικού του αρχείου, τονίζεται στην ερώτηση που κατέθεσε ο βουλευτής ΣΥΡΙΖΑ Νίκος Ιγουμενίδης. Πόνος ψυχής η εικόνα του Ιστορικού Δημοτικού Σχολείου Θραψανού και αγωνία για τη σωτηρία του αρχείου του, καθώς χρονολογείται από το 1898, όπως λέει στον 1984 ο διευθυντής του Γιώργος Καλογεράκης. Η εκπαιδευτική κοινότητα επαναλαμβάνει πως η έγκυρη τοποθέτηση εσωτερικής υποστήλωσης μπορεί να αποβεί σωτήρια μέχρι και την οριστική αποκατάσταση των σοβαρών προβλημάτων, με πρώτο μέλημα την εκπόνηση σχεδίου από τους ειδικούς για τη μεταφορά του Ιστορικού Αρχείου προς το παρόν σε λιώμενη αίθουσα. Ακόμα και αν καταρρεύσει όμως το κτίριο, πέτρα-πέτρα θα σηκώσουμε για να το σώσουμε, λέει ενδεικτικά. Εγκαθίσταται αύριο ο εργολάβος στον Ιερό Ναό Παναγίας Κεραλιμανιώτισσα στην Ψαριφοράδα. Ο ναός, κτίσμα το 855, υπενθυμίσεται ότι έχει υποστεί σοβαρές ζημιές με την τοπική κοινωνία από το 2018 να έχει επιδοθεί σε αγώνα για τη σωτηρία του. Ο ναός παραμένει κλειστός για την ασφάλεια των πιστών. Την ανάγκη για μια εφόλης της ύλη συζήτηση στο Δημοτικό Συμβούλιο Ηρακλείου γύρω από τα τεκτενόμενα στη Δεπανάλ, με σημείο αναφορά στο Πολιτιστικό Κέντρο Ηρακλείου, επισημαίνουν 5 δημοτικές παρατάξεις. Σε συνάντηση των εκπαιδευτικών φορέων προσκαλεί γονείς και μαθητές η Ένωση Λειτουργών Μέσης Εκπαίδευσης Νομού Ηρακλείου τη Δευτέρα 15 του μήνα στις 7.30 στο Καπετανάκιο. Κατηγορηματική ότι δεν θα ανασταλεί η διαζώσης λειτουργία των σχολείων, η Υπουργός Παιδείας Νίκη Κεραμέως σε συνέντευξη τύπου για την παρουσίαση των νέων προγραμμάτων σπουδών σήμερα. Είπε πως το ποσοστό των ημερήσιων κρουσμάτων που αφορούσε παιδιά έχει μειωθεί από το 29% στο 23% και αυτό έχει επιτευχθεί χάρη στην εξαιρετική εφαρμογή των μέτρων από εκπαιδευτικούς, μαθητές, γονείς, στελέχη εκπαίδευσης και τοπική αυτοδιοίκηση. Την παρούσα περίοδο 6 τμήματα έχουν αναστείλει τη διαζώση λειτουργία τους από τα σχεδόν 80.000 σε όλη τη χώρα, όπως η Υπουργός ανέφερε. Ισχυρή ανάπτυξη 7,1% το 2021 και 5,2% το 2022 προβλέπει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή για την Ελλάδα στις φθινοπορεινές οικονομικές της προβλέψεις. Αύξηση 3,4% σημείωσε ο πληθωρισμός τον Οκτώβριο φέτος από άνοδο 2,2% το Σεπτέμβρι και έναντι μείωση σε 1,8% τον Οκτώβρη του 2020. Παραδοσιακά, ο τρόπος αντιμετώπισης του πληθωρισμού είναι στο επόμενο διάστημα να έχεις μια παρόμοια αύξηση στους μισθούς, επειδή για τους περισσότερους ανθρώπους το εισόδημα έρχεται από την εργασία τους. Οι αυξήσεις στους μισθούς δεν θα γίνουν κεντρικά, θα τους φέρει η αγορά, αν υπάρχει ζήτηση για κάποιες ειδικότητες ανθρώπων. Προφανώς οι μισθοί τους θα ανέβουν, υποστήριξε μιλώντας στο πρώτο πρόγραμμα ο πρόεδρος της Εθνικής Τράπεζας, οικονομολόγος, πρώην Υπουργός Οικονομικών, Γκίκας Χαρδουβελής. Δήμερη περιοδία στην Κρήτη του υποψηφίου για την Προεδρία του Κινήματος Αλλαγής, Παύλου Γερουλάνου, Παρασκευή και Σάββατο 12 και 13 Νοεμβρίου. Θα επισκεφθεί Χανιά, Ρέθυμνο, Ανόγια, Ηράκλειο, Άγιο Νικολαό. Κλειστά σήμερα 11 του Νοέμβρη καταστήματα και υπηρεσίες στο Ηράκλειο λόγω της εορτής του Πολιούχου της πόλης Αγίου Μινά. Η Ιερά Επαρχιακή Σύνοδος Εκκλησίας της Κρήτης διοργανώνει επιστημονικό συνέδριο σήμερα και αύριο 11 και 12 του μήνα αντίστοιχα για να τιμήσει την επέτειο των 200 χρόνων από την έναρξη της Ελληνικής Επανάστασης με θέμα «Η Παλιγγενεσία του Έθνους τότε και σήμερα 1821-2021». Η θεατρική σκηνή Ηρακλείου ετοιμάζεται να δεχθεί ξανά το θεατρόφιλο κοινό στο χώρο της. Θα παρουσιάσει δύο μονόπρακτα του καταξιωμένου συγγραφέα Βασίλη Κατσικονούρη,
το μπουφάν της Χάρλεϊ και ο Μάκη στο Σάββατο 13 και την Κυριακή 14 Δεκεμβρίου, το Σάββατο στις 9 το βράδυ και την Κυριακή στις 7 το απόγευμα. Το Αρχαιολογικό Μουσείο Ηρακλείου και η Διεύθυνση Προϊστορικών και Κλασικών Αρχαιοτήτων του Υπουργείου Πολιτισμού παρουσιάζουν την περιοδική φωτογραφική έκθεση «Φιλόξενη αρχαιολογία από την αρχαιολατρία και τον φιλελληνισμό στις ξένες αρχαιολογικές σχολές» τη Δευτέρα 15 του μήνα στο Αρχαιολογικό Μουσείο Ηρακλείου. Εθελοντική αιμοδοσία την Κυριακή 14 του Νοέμβρη στην αίθουσα του ΚΑΠΗ Αρχανών 10 το πρωί με 1:30 το μεσημέρι. Δύο νέα παιδιά καταγγείλαν τον πατέρα τους για ενδοοικογενειακή βία στο Ηράκλειο. Ο 65χρονος φέρεται να χτύπησε τον 20χρονο γιο του και να τράβηξε από τα μαλλιά την 15χρονη κόρη του. Ο πατέρας συνελήφθη. Την τελευταία του πνοή στη θάλασσα άφησε 59χρονος άνδρας προχθές το απόγευμα στην παραλία της Αγίας Πελαγίας στο Δήμο Σφακίων. Στο μικροσκόπιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης βρίσκεται ο Λουκασέγκο για την μεταναστευτική κρίση. Χιλιάδες οικογένειες που βρίσκονται στα πολωνικά σύνορα μεταξύ Λευκορωσίας και Πολωνίας. Η Άγγελα Μέρκελ ζήτησε από τον Ρώσο πρόεδρο Βλάντιμιρ Πούτιν να αναλάβει δράση, όπως έκανε γνωστό ο κυβερνητικός εκπρόσωπος Στέφεν Ζάιμπερτ. Η ΗΠΑ, τη αρμοστία του ΙΕ για τους πρόσφυγες, εξέφρασε την ανησυχία της για την τύχη των γυναικών και των παιδιών στην περιοχή, ενώ η θερμοκρασία πέφτει συνεχώς επικίνδυνα και ζήτησε να τερματιστεί η πρακτική να χρησιμοποιούνται ως πολιτικά πιόνια ευάλωτοι άνθρωποι. Η γερμανική κυβέρνηση απομάκρυνε χθες Τετάρτη Γερμανούς υπηκόους, Αφγανούς, πρώην συνεργάτες του γερμανικού στρατού ή γερμανικών ομοσπονδιακών υπηρεσιών και άλλους ανθρώπους που έχουν ανάγκη προστασία με πτήση τσάρτερ από το Αφγανιστάν. 9.84 Νέα και Sports στην ώρα τους. Τελευταία ελπίδα απόψε στις 21:45 για την Εθνική Ελλάδα στο μάτς με την Ισπανία στο πλαίσιο των προκριματικών του Μουντιάλ. Την Παρασκευή 12 του μήνα, 18:30 στο Παγκρέτιο Στάδιο θα διεξαχθεί ο Διεθνής Φιλικός Αγώνας Φιλανθρωπικού Χαρακτήρα της ΠΑΕ ΟΦΗ με τον Ολυμπιακό Λευκοσίας. Όλα τα έσοδα από τα εισιτήρια θα δοθούν στις σεισμόπληκτες περιοχές του Δήμου Μινώα Πεδιάδας. Η γενική είσοδος για όλους τους φιλάθλους θα είναι στα 10 ευρώ. 84. Ο καιρός. Νεφελώδης ο σημερινός καιρός, άνεμοι από βόρειες διευθύνσεις στα 5 με 7 μποφόρ έως τους 22 βαθμούς Κελσίου ή θερμοκρασία. Κυρίες και κύριοι, στο σημείο αυτό ολοκληρώθηκε η ενημέρωσή σας από τον 984 στο στούντιο Αγγέλα Δουλγεράκη και Νίκος Φακιανάκης. Καλό σας μεσημέρι.